δύναμη, γιατί η παρουσία σας με δυναμώνει ακόμη περισσότερο. Να ξέρετε ότι είμαι ένας από εσάς, ένας άνθρωπος, που ξεκίνησα κι εγώ όπως εσείς από πολύ χαμηλά και έχω μεγάλη όρεξη και δύναμη για να αντιμετωπίσω τα προβλήματα που έχει η Νίκαια και ο Ρέτης. Θέλω να σας πω ότι αυτή μου η απόφαση να κατέβω υποψήφιος δήμαρχος Νίκαιας και Ρέτη ήταν θέλημα όχι μόνο δικό μου, αλλά θέλημα όλων των φίλων και δημοτών της περιοχής της Νίκαιας και του Αγίου Ιωάννη Ρέτη, γιατί τελικά σε αυτό το Δήμο δεν πάει άλλο. Σε αυτόν το Δήμο τα τελευταία 20 χρόνια δεν γίνεται τίποτε περισσότερο άλλο εκτός από το να φορτώνεται με χρέη. Δεν πάει άλλο και πήρα αυτή την απόφαση με όλους τους συνεργάτες μου, με όλους αυτούς που θα πλαισιώσουν το ψηφοδέλτιό μου, να μπούμε μπροστά. Να μπούμε μπροστά για να λύσουμε τα προβλήματα του Δήμου, να λύσουμε τα προβλήματα των πολιτών και της κοινωνίας του Δήμου, της Νίκαιας και του Αγίου Ιωάννη Ρέτη. Να ξέρετε ότι γνωρίζω τα προβλήματα τα δικά σας από πρώτο χέρι. Ο φίλος μου ο πρόεδρος, αλλά και ο υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος που είναι στο συνδυασμό μου, ο φίλος ο Λουκάς ο Λύρας, ένα νέο παιδί, ένας άνθρωπος με θέληση πρώτα απ' όλα, με εμπειρία, με γνώση των προβλημάτων, γιατί είναι ένας δικός σας άνθρωπος, θα είναι στο Δημοτικό Συμβούλιο της Νίκαιας και του Ρέτη για να σας εκπροσωπεί, για να δυναμώνει τη φωνή σας, για να σας δίνει δύναμη.